Γεια σας αγαπητοί φίλες και φίλοι, θα πάμε τώρα για μπάνιο. Έχω τώρα θα βάλω μέσα τα ζώα και θα πάμε για μπάνιο αγαπητοί φίλες και φίλοι. Τώρα θα ξεκινήσω από το σπίτι, αλλά θα δείτε και όχι μόνο αυτό το βιντεάκι, θα δείτε και ένα άλλο βιντεάκι που μπαίνω μέσα στη θάλασσα και κάνω μπάνιο. Θα δείτε και, όχι ότι θα με δείτε με το μαγιό, αυτό δεν επιτρέπεται κανονικά από το YouTube, έχω κάποιους λόγους. Λοιπόν, θα τα δείτε αυτά τα πράγματα, δεν θα δείτε όμως με το μαγιό ότι βγαίνω, ότι μπαίνω, αυτά δεν θα τα δείτε. Θα με δείτε ότι πήγα, έκανα το μπάνιο μου, αλλά δεν θα με δείτε όμως ότι μπήκα πραγματικά στη θάλασσα που κάνω το μπάνιο. Λοιπόν, αυτό. Ελάτε να δείτε λίγο το Ζήκο, εδώ, τη γατούλα μου, τις γατουλίνες μου. Εδώ είναι ο Ζικούλης. Η Ζιζή κάθεται εκεί στο παράθυρο και η Μίχα πήγε μέσα, η παπαγαλίνα μου είναι εκεί στο, αν τη βλέπετε. Λοιπόν, αυτά αγαπητοί φίλες και φίλοι, οπότε θα ξεκινήσουμε και εύχομαι να περάσουμε μια ωραία, μια υπέροχη μέρα σήμερα όλοι μας. Καλό μπάνιο όσοι πάτε για μπάνιο, καλό ταξίδι όσοι πάτε ταξίδι, οπουδήποτε, σε νησιά, σε χωριό, να μην τρέχετε, αν ταξιδέψετε με τα μάξι, να προσέχετε, να μην κάνετε προσπέραση. Ο άλλος, αν θέλει να κάνει προσπέραση, αφήστε το να κάνει, ρε παιδιά. Αφήστε το, δεν χρειάζεται να καθόσαστε να μαλώνετε και να χαλάτε την ψυχική σας υγεία επειδή το θέλουν κάποιοι. Ας χαλάσουν εκείνοι οι ίδιοι την ψυχική τους υγεία. Εμείς γιατί να την χαλάσουμε. Το ξέρετε ότι ό,τι λέει το μυαλό, αυτό είναι. Λέω δεν θα στεναχωρηθώ, δεν θα στεναχωρηθώ, πάει και τελείωσε. Όταν λέω δεν θα δίνω σημασία, δεν θα δώσω σημασία, τελείωσε. Όταν λέω όταν λέω στον εαυτό μου αυτό, τελείωσε, είναι υγιής. Αυτός δεν είναι υγιής, αυτός που προκαλεί. Ενώ όταν λέω στον εαυτό μου ότι είσαι μια χαρά και θα βγεις έξω, τελείωσε, είναι μια χαρά. Μια χαρά είναι. Είναι εδώ πέρα, τελικά όλα είναι εδώ πέρα είναι. Αν εγώ πω ότι δεν είμαι καλά, αν εγώ πω, μου φταίνε όλα, τότε δεν είμαι καλά, τότε έχω εγώ το πρόβλημα. Αν πω, μου φταίει ο ένας, μου φταίει ο άλλος, ο παράλληλος, τότε σημαίνει ότι εγώ δεν είμαι καλά. Όταν, ας πούμε, λέω στον εαυτό μου, όχι, είσαι καλά και θα είσαι και δεν θα κάθεσαι να ασχοληθείς και θα βγεις έξω στη φύση, να πισωπλατήσεις αυτό το στενάχωρο που σου συμβαίνει, τότε όλο αυτό επιστρέφει, που λες, σε σένα. Αν πεις όχι, δεν είμαι καλά, μου έκανε εκείνο, μωρέ, μου έκανε το άλλο, και κάθεσαι και ασχολείσαι με αυτό το θέμα, με αυτόν που σου προκάλεσε κάτι, τότε θα επιστρέψει πάλι σε σένα. Δεν θα είσαι πάλι καλά. Γι' αυτό σας λέω, πρέπει να σκεφτόμαστε και να λέμε είμαι καλά και τελείωσε και θα κυλήσει το πράγμα όπως κυλάει. Όπως κυλάει, ρε παιδί μου, πώς θα γίνει. Όσοι θέλετε να το πιστέψετε, όσοι δεν θέλετε να μην το πιστεύετε αυτό που λέω. Γιατί είναι αλήθεια. Μου συμβεί και έχω παρατηρήσει κάποια πράγματα ότι από το μυαλό, όταν λέω κάτι εγώ, μόλι ξέρεις κάτι, δεν είμαι καλά, μα δεν θα είσαι καλά, το επιστρέφει σε σένα. Όταν λες μου φταίει ο άλλος, πάλι δεν
θα είσαι καλά, γιατί επιστρέφει πάλι σε σένα αυτό που λες. Άρα το πρόβλημα το έχει αυτός που προκαλεί. Και εφόσον εγώ δεν του κάνω τη χάρη, εφόσον δεν θέλω εδώ στο μυαλό μου να κάτσω να ασχοληθώ, μου είπε εκείνο, μου είπε το παράλληλο και ό,τι αργού πάλι κοτσάνα μου είπε, θα κάτσω εγώ να το κάψω. Δεν θα κάτσω και δεν θα επιτρέψω σε κανένα να μου ρίχνει την ψυχολογία. Αυτοί οι άνθρωποι έχουν ψυχολογικά, αυτοί δεν είναι με τα καλά τους. Αυτοί, ας μην πω και πιο χειρότερη κουβέντα, πάνε για το δαφνί. Αυτοί οι άνθρωποι δεν είναι με τα καλά τους, παιδιά. Θέλουν ψυχίατρο, θέλουν κοινωνική λειτουργό. Τι έπαθες εσύ? Πρόβλημα. Δεν πρόβλημα. Λοιπόν, θέλεις να είσαι καλά, θα λες, θα πάω έξω για μένα. Θα λες ωραία πράγματα στον εαυτό σου, θα πεις όχι μου, δεν θα κάτσω να ασχοληθώ τώρα με αυτό που μου περιλάβει. Ή αν κάτι σε ενοχλεί, πας στους αρμόδιους και λες, ξέρεις κάτι στους υπευθύνους και λες, εγώ, κοιτάξτε να δείτε, είμαι ήρεμος, δεν θέλω εγώ αυτή την παπούρα και όλη αυτή τη διάθεση να μου μεταδίδει σε μένα αυτός που δεν θέλει εγώ να είμαι καλά. Πας και συζητάς με την οικογένειά σου, με τη δουλειά σου, με τον οποιονδήποτε. Λοιπόν, όταν κάποιος δεν θέλει να είσαι καλά, δεν καθόμαστε και βάζουμε, όπως τα άλογα βάζουμε, πώς λέγεται αυτό ρε παιδί μου, εκεί, κοιτάμε εκεί. Δεν δίνουμε καθόλου ούτε αποδοσημασία του να βγει ο καθένας. Τίποτα σε κανέναν. Κοιτάμε ευθεία. Το Χριστό, κοιτάμε το Χριστό. Ο Χριστός λέει να φεύγουμε. Όταν βλέπουμε τέτοιων ειδών άτομα, επικίνδυνα είναι αυτά τα άτομα. Αυτά τα άτομα είναι διεστραμμένα. Και άσε παιδιά, παντού υπάρχουν αυτά τα άτομα. Γενικά παντού. Και στη γειτονιά και στη δουλειά σου και στο χώρο εργασιακό, στο χώρο της γειτονιάς σου, στο χώρο, πώς να το πω, σε όλους τους χώρους. Στο λεωφορείο, στο τρένο, στον δρόμο. Μπορεί να συναντήσεις τέτοιων ειδών άτομα και να μην είναι normal. Να είναι... Γι' αυτό σας λέω, ούτε κουβέντα με κανέναν άγνωστο, ούτε τίποτα, να προσέχετε, παιδιά, να προσέχετε, να κάνετε το σταυρό σας το πρωί, γιατί θέλω να πω ότι όταν κάνεις προσευχή θα διαισθανθείς εκείνη τη στιγμή μία γαλήνη, παιδιά. Λοιπόν, αυτά για σήμερα. Θα τα δεν μπορώ τώρα να μεταφέρω το κινητό, γιατί έτσι καθυστερώ και χάνω χρόνο. Αυτό το μικρό βιντεάκι έκανα, να είστε όλοι καλά και καλό καλοκαίρι και να περάσετε τώρα που είναι ο τελευταίος μήνα του καλοκαιριού Αύγουστος, να περάσετε όμορφα και να σκεφτείτε λιγάκι πιο και να χαλαρώσετε λίγο και να μην ξεσπάμε στους άλλους. Δεν έχουμε καμία, καμία πήγαινε την κομμάτια προς το κάτι. Δεν πήγαινε μέσα.
Λοιπόν, τώρα. Έχω λίγο... Μαλώνουμε λίγο τα κούλες εδώ, αλλά όλα οκ. Θα πάω να κάνω τώρα το μπανάκι μου, να ηρεμήσω.